συνήθως ούτε εγώ έχω άγχος, συνήθως. Είμαι το δυνατό άτομο συνήθως στις παρέες μου, αλλά τα νύχια μου έχουν μια άλλη ιστορία να πούμε. Δεν μπορώ πάρα πολύ να το ελέγξω. Με πιάνω μέσα στη μέρα, ενώ δουλεύω για το άγχος, ενώ προσπαθώ να κάνω θεραπεία με άτομα, να κάνω αυτό. Και συνήθως το κρύβω. Αυτό. Μέχρι που κάποια στιγμή κοίταξα χθες το βράδυ τα νύχια μου και σχεδόν τα έχω όλα ξεριζώσει. Δεν μπορώ πάρα πολύ να το ελέγξω. Απλά ματώνει. Είναι ίσως ένας τρόπος να με επαναφέρω, αλλά σίγουρα δεν μου κάνει καλό. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από τότε που δηλαδή είμαι μικρή το θυμάμαι και με ακολουθεί και ακόμα και σήμερα, το οποίο είναι το άγχος της έκφρασης. Δυσκολεύομαι πολύ να μιλήσω. Μπορεί μέσα μου να γίνεται μια υπερκοιμία, να σκέφτομαι, να έχω άποψη, να υπάρχουν συγκρούσεις. Και τελικά καταφέρνω να ψηφίσω απλά ένα ναι ή ένα όχι ή ένα ίσως. Πράγμα που δεν με εκφράζει πραγματικά, αλλά συμβαίνει γιατί με αγχώνει πάρα πολύ το ότι θα ακουστεί και το πώς ίσως οι άλλοι με κρίνουν για αυτό που θα ακούσουν. Καλημέρα, εγώ είμαι η Ήριδα και αγχώνομαι πάρα πολύ όταν πρέπει να πάρω αποφάσεις. Είναι κάτι το οποίο παρόλα τα χρόνια μου, παρότι μεγαλώνω σιγά σιγά, δεν έχω καταφέρει ακόμα να το ξεπεράσω. Όταν πρέπει να πάρω αποφάσεις από μικρά απλά πράγματα, τι θα φάω όταν πηγαίνω στο εστιατόριο, τι είναι καλύτερο να παραγγείλω, ποια μουστάρδα πρέπει να πάρω στο σούπερ μάρκετ όταν πάω και τις βλέπω όλες στο ράφι και δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά μεταξύ τους. Μέχρι πιο σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή μου. Όταν πρέπει να πάρω αποφάσεις, δεν ξέρω ποιο είναι το σωστό και αγχώνομαι. Τόσες μουστάρδες. Τι να διαλέξω. Τόσες μουστάρδες υπάρχουνε. Δεν ξέρει αριστερά. Πίτσα ή σοκολάτα. Μακαρόνια ή... Μπερδεύτηκα πάλι. Γεια σας, παιδιά, και από μένα. Εγώ είμαι ο Ανδρέας και με αγχώνει η καθημερινότητα, οι ρυθμοί της καθημερινότητας. Η πίεση πολλές φορές, νιώθω ότι έχω να κάνω τόσα πολλά πράγματα και νιώθω ότι δεν θέλω να τα κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Θέλω χρόνο για μένα, δεν θέλω να κάνω πράγματα που πρέπει πολλές φορές. Τρέχω να προλάβω συνέχεια, θέλω να σταματήσει κάποια στιγμή αυτό και να μείνω με τον εαυτό μου. Και όλο αυτό μου δημιουργεί ένα πάρα πολύ μεγάλο άγχος μέσα σε όλη αυτή την πίεση. Να κάνω αυτό, δεν προλαβαίνω, θα κάνω τίποτα. Και αν δεν το κάνω και την Γεια σας, εγώ είμαι η Λίνα. Όσο ήμουν στο σχολείο, θεωρούσα ότι όταν τελειώσει το σχολείο θα τελειώσει και όλο αυτό το απέσιο άγχος των μαθημάτων, διότι σχαινόμουν το σχολείο, παρότι ήμουν φυσιολόγος, αλλά διάβαζα γιατί φοβόμουν να μην μείνω την τάξη. Οπότε και εκεί υπήρχε ένα άγχος, απλά διάβαζα γιατί αγχωνόμουν.
νόμιζα ότι φεύγοντας από το σχολείο ότι εντάξει, cool, δεν θα έχω να διαβάζω πλέον ιστορία και μαθηματικά και ό,τι είναι. Θα τελειώσει αυτό το μαρτύριο και λογικά μετά όλα θα είναι πολύ χαλαρά. Αλλά τουλάχιστον για μένα δεν έγιναν έτσι τα πράγματα, χειρότερα και θα ήθελα να πηγαίνω τρίτη γυμνασίου πάλι. Το ίδιο γίνεται πάντα. Ας δώσουμε ένα χειροκρότημα στον τρόπο. Είναι τόσες πολλές επιλογές. Λαμπιάζω μέσα σε αυτές. Δεν ξέρω. Είναι να διαλέξω. Κοίτα. Είναι αχανής αυτός ο κόσμος. Είναι τεράστιος. Είναι σαν ένας λαβύρινθος. Δρόμος από εδώ, δρόμος από εκεί, παραπρομάκι παραπέρα. Άμα σηκώσω αυτό το ξύλο, κάτι άλλο θα βρω μια άλλη επιλογή. Απλά δεν θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Δεν θέλω να ξεκινήσει όλο αυτό. Θέλω να... Δεν θα ήθελα εδώ αυτή τη στιγμή. Δεν είναι το καλύτερο. Δεν το επέλεξα. Δεν θα ήθελα. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ. Πρέπει να κάνεις και αυτό. Σήμερα έχεις να κάνεις και αυτό, έχεις να κάνεις και το άλλο, έχεις να κάνεις και το παράλληλο, έχεις να κάνεις και εκείνο. Κάνε και αυτό, μην ξεχάσεις εκείνο, να τρέξεις, να προλάβεις. Για να αργήσεις, να περάσεις τα Πάλι ακόμα μια μέρα που δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω, ρε γαμώτο! Σχολείο, αθλητισμός, εγώ, ξεκούραση, το TikTok, το κινητό μου, η φίλη μου, κάνα ακόμα βιντεάκι, τα μαθηματικά. Αχ, από πού να ξεκινήσω, ρε γαμώτο, δεν ξέρω! Έχω μπερδευτεί, πάλι έχω μπερδευτεί. Νομίζω ότι το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να κοιμηθώ. Είναι η καλύτερη λύση, τουλάχιστον ξεκουράζομαι, δεν σκέφτομαι τίποτα από όλα αυτά. Νιώθω ότι πνίγομαι μέσα σε όλες αυτές τις σκέψεις και τις ανάγκες των άλλων, γιατί δεν ξέρω αν είναι πραγματικά δικές μου ανάγκες. Νιώθω ότι είναι των άλλων οι ανάγκες. Η ανάγκη των καθηγητών να διαβάσω, η ανάγκη του προπονητή να προπονηθώ. Δεν ξέρω αν το θέλω. Δεν ξέρω βασικά τι μου γίνεται και δεν ξέρω αν πρέπει, αν χρειάζεται σε αυτή την ηλικία να ξέρω όλα αυτά. Δυσκολεύομαι. Νιώθω ένα χάος. Το μόνο πράγμα που μου αρέσει είναι να κοιμάμαι. Και μόνο αυτό με κάνει να νιώθω λίγο καλύτερα. Θέλω λίγο να κοιμάμαι και μέσα στον ύπνο μου ίσως να ζω αυτό που δεν με αφήνει η κανονική ζωή. Ίσως έτσι λίγο να χαλαρώσω. Αχ, ναι, αλλά τι θα πουν οι άλλοι. Δεν θα τα καταφέρω, Δεν θα τα καταφέρω. Βασικά θα τα καταφέρω, όχι. Θα τα καταφέρω. Δεν με ενδιαφέρει. Μέσα στον ύπνο μου θα δω τις λύσεις. Γιατί? Πολλοί βλέπουν στα όνειρά τους τις λύσεις. Είχα μάθει ότι κάποτε ένας ζωγράφος είχε μάθει πώς να κάνει σκιάσεις μέσα από τον ύπνο του. Έτσι θα καταφέρω κι εγώ. Πώς να είμαι λειτουργικός μέσα στη μέρα μου. Θα το βρω. Θα κοιμάμαι λιγότερο. Αν τώρα κοιμάμαι 8 ώρες, θα κοιμάμαι 6. Και έτσι θα κόβω λίγο χρόνο, και έτσι θα είμαι πιο λειτουργικός, και θα είμαι καλύτερος, και θα μπορώ να ανταπεξέρχομαι κάθε μέρα στη μέρα μου. Ναι.
Χαλάρωσε. Λιγάκι. Λίγο. Τόσο τα. Εγώ είμαι εδώ. Εγώ είμαι εδώ. Όποτε θες. Ξέρεις που είμαι. Ξέρεις τι είμαι, μ' αγαπάς. Είμαι εδώ για σένα. Είμαι άνετο. Είμαι ζεστό. Σε ξεκουράζω. Σε περιμένω. Με τις αγκαλιές μου ανοιχτές. Όποτε θες. Όλοι σου ζητάνε κάτι. Όλοι κάτι θέλουν από σένα. Εγώ, όχι. Όλοι περιμένουν. Όλοι απαιτούν. Όλοι θέλουν αποτελέσματα. Εγώ, όχι. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα από όλα αυτά. Και αυτό είναι πολύ καλό. Και ξέρεις γιατί? Γιατί θα είμαι πάντα εδώ για σένα. Όποτε με χρειαστείς. Θα καθόμαστε μαζί, θα ξαπλώνουμε, θα ξεκουραζόμαστε, θα σου φέρνω ιδέες, θα σου φέρνω όνειρα, λύσεις και θα σου φέρνω αυτό που δεν σου φέρνει κανένας άλλος. Ηρεμία. Βέβαια τώρα, από την άλλη, δεν μπορείς να περάσεις κι όλη σου τη ζωή στο κρεβάτι. Μπορείς. Δεν μπορείς να περάσεις όλες σου τις μέρες μαζί μου. Κι εγώ σε αγαπάω. Κι εγώ σε θέλω. Και είμαι σίγουρη ότι θα περάσουμε πολύ ωραίες στιγμές μαζί, αλλά εντάξει. Όποτε θες θα σηκώνεσαι. Πρέπει και να σηκώνεσαι λίγο. Έχεις κι άλλα πράγματα να κάνεις. Αλλά να ξέρεις, όταν αγχώνεσαι, όταν δεν μπορείς να με θυμάσαι, μην με παραμελείς. Για κάποιο λόγο είμαι εδώ, για κάποιο λόγο με χρειάζεσαι. Με έχεις ανάγκη. Και εγώ είμαι εδώ. Αν καμιά φορά σε κρατάω λίγο παραπάνω και σε σκεπάζω έτσι πιο πολύ και είμαι ζεστό και δεν θες να φύγεις από μένα, εντάξει, σου δίνω την άδεια κάποιες φορές να απλώνεις τα σκεπάσματα, να βγαίνεις έξω στον κόσμο, να βγαίνεις και να κάνεις τα πράγματά σου, τις δραστηριότητές σου. Αλλά να ξέρεις ότι όποτε με θες είμαι εδώ για σένα. Μη με παραμελείς. Εγώ θα σε βοηθάω. Πάντα. Θα σε ξεκουράζω. Πάντα. Θα είμαι εδώ. Να το κάνω πρόβα. Είμαι ο πρόγραμμα. Όχι. Αυτό είναι πολύ ψεύτικο. Είμαι το πρόγραμμα. Όχι. Ναι, είμαι το πρόγραμμα, ναι. Αλλά αυτός ο ρόλος δεν μου ταιριάζει. Και δεν είμαι ο μπαμπούλας. Είμαι απλά το πρόγραμμα. Λοιπόν, θα βρω τώρα μια ωραία φωνή. Είμαι το πρόγραμμα. Όχι, πάρα ωραία. Άντε τώρα. Είμαι το πρόγραμμα. Ναι, ωραία. Το ξέρω. Δεν είμαι το πιο ευχάριστο πράγμα που υπάρχει στη ζωή. Είμαι τετράγωνο. Έχω κανόνες. Αγαπημένος μου φίλος είναι τα ρολόγια. Ο χρόνος. Τικ-τακ, τικ-τακ. Είναι το πρόγραμμα, εντάξει. Κάνω συχνά πρόβες για να γίνω πιο ευχάριστο, πιο όμορφο, να μ' αγαπάτε περισσότερο. Οκ. Χρειάζομαι. Τι να κάνουμε τώρα. Χωρίς εμένα δεν θα λειτουργούσε τίποτα. Όλα θα ήταν αχανή. Άμα πετάξουμε τα ρολόγια, απλά δεν θα λειτουργούνται κάποια πράγματα. Γι' αυτό, μην με μισείτε. Αγαπήστε με. Είμαι το πρόγραμμα. Θα με αγαπήσετε κάθε μέρα. Θα δείτε ότι με χρειάζεστε. Είμαι το πρόγραμμα. Πρέπει να διαβάσουμε. Πρέπει να ακουστούν πράγματα. Πρέπει να είναι όλα μέσα στο κουτί τους να χωράνε. Γιατί αν δεν χωράνε, δεν έχει νόημα. Δεν με νοιάζει που με λένε φυτό. Δεν με νοιάζει που με λένε ρομπότ.
Δεν με νοιάζει. Είναι θέμα επιβίωσης και απλά δεν το καταλαβαίνουμε. Χριστέ μου Παναγία. Δεν καταλαβαίνω γιατί κάνεις πω. Απλά δεν το καταλαβαίνεις ούτε εσύ όπως κανένας άλλος. Ενώ εσύ το καταλαβαίνεις. Ναι, το ίδιο άτομο είμαστε. Απλά είναι... Εσύ ξέρεις, νομίζεις. Τι εννοείς ξέρω. Ξέρω πως πρέπει να διαβάσω. Ξέρω πως αν δεν διαβάσω δεν έχει νόημα όλο αυτό. Αλλιώς δεν τα καταφέρνεις αλλιώς. Είσαι παιδί, αν θεωρείς ότι μπορεί να γίνει με άλλο τρόπο. Είσαι ακόμα παιδί. Και εγώ δεν γίνεται να είμαι παιδί. Είμαι παιδί και είσαι παιδί. Είμαι παιδί. Ναι, αλήθεια. Έχεις δίκιο, είμαι παιδί. Έλεος με την αυστηρότητα, είμαι παιδί. Είσαι παιδί. Ακόμα είσαι παιδί. Μπαίνουμε στο Λύκειο. Και μετά το Λύκειο. Πότε μπήκαμε στο Λύκειο? Θα μπούμε στο Λύκειο. Α, θα μπούμε. Τελειώνει η χρονιά, έρχονται εξετάσεις. Του χρόνου έρχεται καλοκαίρι, βασικά. Καλοκαιράκι, ωραία διακοπούλες, χαλαρότητα, ωραία φάση. Αυτό έρχεται. Άσε με ήσυχη τώρα. Καλοκαιράκι. Απλά δεν το καταλαβαίνεις. Είναι θέμα επιβίωσης όλο αυτό. Οριζόμαστε από αυτό. Από ποιο? Από ποιο οριζόμαστε ακριβώς? Από ποιο? Από τους καλούς βαθμούς? Από την τελειότητα? Από το να μην κάνουμε ποτέ λάθη? Από το να μας λένε όλοι καλά λόγια? Αν δεν μας λένε και πάντα καλά λόγια. Γιατί καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Έχω αρχίσει και κουράζομαι λιγάκι. Εντάξει. Καλή χρυσή δεν λέω. Έχεις τα δίκια σου κι εσύ. Αλλά έχεις αρχίσει και με κουράζεις λίγο. Αχ. Άκουσε και εμένα. Θέλω κι εγώ λίγο παραπάνω προσοχή. Δεν πάει έτσι. Έτσι πάει. Όχι, είναι θέμα επιβίωσης και δεν το καταλαβαίνεις. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Γιατί? Σε τι δεν έχουμε άλλη επιλογή? Δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε λάθος. Δεν έχουμε την οικονομική δυνατότητα να κάνουμε λάθος. Πρέπει να ηλικιωθούμε γιατί δεν δουλεύει αλλιώς όλο αυτό. Μα όλοι κάνουν λάθη. Και όλοι που κάνουν λάθη έχουν τη δυνατότητα να κάνουν λάθος. Εγώ δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω λάθος. Γιατί δεν την έχουμε? Θέλω να πω, και πού το ξέρεις? Το έχεις δοκιμάσει ποτέ? Δοκίμασα το καμιά φορά. Και θα δεις τι θα πάρεις. Αν το πάρεις. Κάνε καμιά φορά και λάθος. Γράψε και ένα 15, ένα 10 καμιά φορά. Έτσι για αλλαγή. Να δούμε, θα γίνει κάτι τόσο τρομερό. Με πιέζεις πολύ με πιέζεις. Καταλαβαίνω, αλλά φτάνει. Πιέζομαι και δεν μ' αρέσει. Δεν μπορώ να είμαι τέλεια συνέχεια. Δεν θέλω να είμαι τέλεια, απλά θέλω να φέρω όσο λιγότερο χαμό, όσο λιγότερη δυσκολία γίνεται. Θέλω απλά... Θέλεις να κάνεις το σωστό. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά το σωστό για ποιον? Θέλεις να είσαι καλή, θέλεις να είσαι σωστή και μπορείς να είσαι, γιατί είσαι έξυπνη και τα σκέφτεσαι και μπορείς. Αλλά για ποιον? Το σωστό για ποιον? Αυτό πρέπει να απαντήσεις. Για μένα. Άρα, θέλεις τα αλήθεια όλους αυτούς τους πολύ καλούς βαθμούς, αν τους θέλεις, να τους κάνουν. Τους θέλω. Θέλεις όμως και λίγο χαλαρότητα, θέλεις και λίγο χαρά, θες και λίγο διασκέδαση. Το χρειάζομαι. Κι εγώ. Άρα πρέπει να το βάλουμε και αυτό μέσα. Θέλεις επίσης να αφήσεις λίγο όλο αυτό που συνέχεια μας λες για το μέλλον, για το αυτά, για το άγχος, γιατί έχεις δίκιο, αλλά δεν ξέρεις τελικά και πώς θα γίνει. Ποτέ δεν ξέρεις. Έχω ακούσει ότι κάποιοι άνθρωποι τους τα έφερε η ζωή τελείως διαφορετικά από αυτά που πιστεύαν, από αυτά που ήθελαν να κάνουν, από αυτά που σχεδίαζαν να κάνουν. Αυτό το έχεις ακούσει? Αυτό είναι πιο αγχωτικό που μου λες από ότι όλοι. Καθόλου. Καθόλου, γιατί σου δείχνει ότι όλα είναι ανοιχτά. Μπορεί να γίνει το οτιδήποτε, καλό ή κακό, γι' αυτό σου λέω. Δώστε μας λίγη χαλάρωση παραπάνω, ποτέ δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Θέλω απλά να καταλάβεις κι εσύ ότι όλο αυτό χρειαζόταν να το κάνω. Χρειάζεται να είμαι έτσι. Θέλω να είμαι κι αλλιώς, αλλά χρειάζεται να είμαι έτσι μέχρι τώρα. Σε θέλω, το χρειάζομαι. Απλά θέλω και μια αναγνώριση ότι όλο αυτό δεν είναι μόνο
Πιάσε με. Πιάσε με, κανονικά σου λέω, πιάσε με. Έλα, κάτσε εδώ. Αμέσως, να σηκωθείς να φύγεις. Το καταλαβαίνω, το ξέρω. Έχεις δίκιο. Αλλά πρέπει να μου αφήσεις και εμένα χώρο. Πρέπει να με βάλεις κάπου μέσα. Δεν γίνεται να σε ακούω συνέχεια. Να μου μιλάς για άγχος, να με αγχώνεις, να αγχωνόμαστε. Αγχώνεσαι εσύ, αγχώνομαι εγώ. Αγχωνόμαστε, αγχώνομαι. Φτάνει. Φτάνει. Δεν χρειάζομαι και αυτό. Συγγνώμη. Και έρχεται και καλοκαίρι. Αυτό είναι σκέφτεσαι. Έρχεται Πάσχα πρώτα, μην βιάζεσαι. Θυμήσου το κι αυτό. Για τα λεφτά θα ανησυχήσουμε όταν θα έρθει η ώρα να ανησυχήσουμε για τα λεφτά. Και για τις σπουδές όταν θα έρθει η ώρα να διαλέξουμε για τις σπουδές. Προς το παρόν. Έρχεται Πάσχα. Έρχεται Πάσχα. Και μετά καλοκαίρι. Να είναι κάποιος δίπλα μου. Ουσιαστικά αυτό είναι που θέλω. Να υπάρχει κάποιος εκεί. Και όταν λέω να υπάρχει κάποιος, δεν εννοώ σωνικεντέ υπαρκτά, να υπάρχει συναισθηματικά, να ξέρω πως αυτό το χώρο εγώ έχω κάποιο φίλο. Φοβάμαι. Να μιλήσω. Για παράδειγμα, στα αγγλικά, θα ήταν όλα αλλιώς αν είχα κάποιον φίλο. Να έχω κάπου να του πεις. Να μην είμαι μόνη. Με ενοχλεί. Πως δεν θα αρέσω στους άλλους. Γι' αυτό περίεργη. Για αυτό που είμαι. Για αυτό που σκέφτομαι. Είμαι περίεργη. Όχι. Με ενοχλεί γιατί παλιά είχα μια παρέα, τώρα κόψαμε. Τώρα δεν υπάρχουν πια αυτοί οι άνθρωποι. Και αν ανοιχτώ και τελικά με διώξουν, Αν είμαι λάθος. τι θα κάνω. Ουσιαστικά ανθρώπους θέλω, να μπορώ να τους μιλήσω, να μην φοβάμαι, να πω «Γεια σας, είμαι εδώ». Πάντως τώρα είναι κάπως καλύτερα. Το παραδέχομαι. Άγχος, άγχος, άγχος. Αλλά αν διαλυθούν πάλι όλα. Εμένα μου αρέσει αυτό που είναι. Θέλω να βγαίνω μπροστά, να συστήνομαι, να κάνω παρέες, να κάνω νέους φίλους. Μόνη μου. Και θα συνεχίσω να προσπαθώ. Παρέα. Πιο κοινωνική. Αν χωρίσουν πάλι όλα. Εντάξει, πέρασα μια δύσκολη περίοδο, γίνανε μεγάλες αλλαγές στη ζωή μου. Μπορώ. Κι όμως τα κατάφερα παρά τις αλλαγές. Θα τα καταφέρω. Υπήρξε ένα διαζύγιο, μια μεγάλη αλλαγή, ένα σπάσιμο. Και έτσι έγινε και στην παρέα μου. Μάλλον δεν θα τα καταφέρω. Αλλά έκανα μια καινούργια αρχή. Τους χρειάζομαι στα αλήθεια. Μάλλον θα τα καταφέρω. Πολλοί με λένε ντροπαλή, αλλά δεν είμαι έτσι ακριβώς. Γιατί έχω δύναμη. Τους χρειάζομαι στα αλήθεια. Έχω Ναι. άποψη. Ουσιαστικά θέλω απλά ένα σπρώξιμο παραπάνω. Να δείξω τον εαυτό μου. Λίγη στήριξη. Μ' αρέσει αυτό που είμαι. Είναι δυνατό να χρειάζεσαι κάποιον. Αυτό είναι δύναμη. Θέλω να μην φοβάμαι, να διεκδικώ λίγο περισσότερο χώρο. Να βγάλω τον εαυτό μου προς τα έξω. Και αν είμαι μόνη, Την έχω αυτή τη δύναμη. είμαι μόνη. Να κάνω εγώ Δεν το είμαι πρώτο μόνη. βήμα. Δεν είμαι πάντα μόνη. Δεν είμαι πάντα μόνη. Αλλά μπορώ να είμαι και μόνη. Ναι, είναι εντάξει αυτό. Δεν με φοβίζει να είμαι μόνη τελικά.
Αγαπητό φιλολόγιο, κάποιες φορές σκέφτομαι τις μέρες μου δύσκολα. Δεν ξέρω τι να πρωτοδιαλέξω. Δεν ξέρω τι είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να ξέρω ακόμα. Αλλά όλα αυτά με μπερδεύουν. Με μπερδεύουν οι αποφάσεις που πρέπει να πάρω. Κάθε φορά κλείνω τη μέρα μου με ένα ερωτηματικό. Δεν ξέρω αν θα απαντηθούν όλα αυτά που σκέφτομαι. Αλλά τουλάχιστον τα σκέφτομαι. Με ενδιαφέρει. Πρέπει τώρα να πάρω μια απόφαση. Ένα ερωτηματικό που είναι πάνω στο λαιμό μου, στο σβέρκο μου κάποιες φορές και μου ζητά και προχωρώ σε αυτόν τον δρόμο με λακκούβες και φοβάμαι μην πέσω μέσα και κάνω λάθος. Πάλι ξύπνησα από ένα πάρα πολύ περίεργο όνειρο. Είδα όλα όσα σκέφτομαι μέσα στη μέρα μου. Πάλι πολύ πέρδεμα. Μα είναι δυνατόν να κοιμάμαι και να σκέφτομαι τα ίδια πράγματα που σκέφτομαι όταν είμαι ξύπνια? Πόσο ενοχλητικό είναι αυτό. Κάπως πρέπει να τα βάλω στη σειρά. Αλλά δυσκολεύομαι. Πόσες αποφάσεις πρέπει να πάρω? Γιατί πρέπει να πάρω τόσες αποφάσεις από τώρα? Είναι πάρα πολύ ενοχλητικό. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να με βοηθήσει. Θα ήθελα κάποιος να μπορεί να μου πει, ξέρεις κάτι, κάνε αυτό, επέλεξε αυτό. Δεν ξέρω τι να κάνω. Γι' αυτό τα γράφω εδώ, μπας και βρω μια λύση. Νιώθω ότι αν αρχίσω να διαβάζω όλα όσα έχω γράψει τόσο καιρό, ότι η λύση θα βρεθεί μπροστά μου. Και είμαι εγώ, σαν να είμαι μέσα σε ένα όνειρο. Είμαι μπροστά σε 4 δρόμους. Δεν ξέρω σε ποιο να μπω, ποιο να περπατήσω, ποιο να διασχίσω. Πηγαίνω στον πρώτο, προχωρώ και εκεί που σκοτεινιάζει, κοιτάζω τον ουρανό να δω αν θα βρέξει, τι άλλο μπορεί να μου τύχει. Και γυρίζω προς τα πίσω. Μπαίνω στο δεύτερο δρόμο, το ίδιο. Εκεί που σκοτεινιάζει, γυρίζω πίσω. Μπαίνω στο τρίτο δρόμο, εκεί που αρχίζει και σκοτεινιάζει, πάλι γυρίζω πίσω στην πρώτη μου θέση και δεν ξέρω ποιον δρόμο να πάρω. Πάλι εδώ. Δεν ξέρω τι να πρωτοσκεφτώ πάλι. Δυσκολεύομαι. Αλλά νομίζω τελικά βρήκα μια λύση. Βρήκα μια λύση. Θα το πηγαίνω μέρα με τη μέρα. Όπως βγει. Δεν θα κάτσω να αγχώνομαι από τώρα για 2 χρόνια μετά. Μέρα με τη μέρα. Μία μέρα τη φορά. Ένα βήμα τη φορά. Και τότε
όλοι αυτοί οι δρόμοι που ήταν μπροστά μου θα εξαφανιστούν. Θα είναι μόνο ένας. Σήμερα ένας. Αύριο ο επόμενος. Και δεν με νοιάζει ούτε αν βρέχει, ούτε τίποτα. Θέλω απλά να είμαι εγώ, μέρα με τη μέρα. Βρήκα τι θα κάνω. Σήμερα θα κάνω μόνο λάθη. Θα κάνω πολλά λάθη. Θα αγαπήσω τις ατέλειες. Θα ανοίγω δρόμους μέσω σκοτάδι, θα τους ξανακλίνω, θα τους ξανανοίγω, μέχρι να καταλήξω κάπου. Μέχρι να καταλάβω τι είναι αυτό που πρέπει να αποφασίσω. Μετά θα ξέρω. Ήδη ξέρω και χθες ήξερα. Χαλάρωσε. Ένα. Χαλάρωσε. Εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Όλα θα τα πάνε. Είσαι οκ. Είσαι οκ. Δεν το κάνω έτσι. Χαλάρωσε. Χριστίνα, πάνη. Όλοι με αγαπάνε, όλοι με αποδέχονται. Δεν τρέχει και τίποτα, άμα κάνω λάθος, μου λένε, είναι οκ, it's ok. Και εγώ γιατί νιώθω έτσι. Μια πίεση που δεν την καταλαβαίνω από πού, γιατί... Δεν τρέχει και τίποτα. Αλλά πιέζομαι. Από πού... Είναι ανάσες. Ανάσες. Πώς να τις παίρνω τις ανάσες? Κανονικά, όπως όλοι οι άνθρωποι. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Τι σημαίνει όπως όλοι οι άνθρωποι? Δεν ξέρω τι κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Έχεις μια καθημερινότητα ή δεν έχεις? Έχω μια καθημερινότητα. Σχολείο, διάβασμα, δραστηριότητες. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Έτσι, μπράβο, μείνε σε αυτή και όλα θα πάνε καλά. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Έτσι, μπράβο. Όπως όλοι. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Μην μου κουνιάσαι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μα ποιοι είναι όλοι οι άνθρωποι? Εδώ πέτες. Τέλεια. Είμαι όπως όλοι οι άνθρωποι. Έτσι, μπράβο. Είμαι όπως όλοι οι κανονικοί άνθρωποι. Κανονικά. Μη μου κουνιέσαι. Όλα κανονικά. Μη μου κουνιέσαι. Θα φύγεις από το πλαίσιο. Μα κουνιέσαι. Δεν το πανικό. Δεν είναι αυτό που κάνεις. Είμαι όπως όλοι οι άνθρωποι. Όπως όλοι οι κανονικοί, σωστοί άνθρωποι. Μου χάλασες το πλαίσιο όμως. Συγγνώμη.
Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Να, ορίστε, το φτιάχνω. Κανονικό, κανονικό πλαίσιο. Έτσι, μπράβο. Το κανονικό πλαίσιο. Όπως όλα τα παιδιά της ηλικίας σου. Σωστά. Άσε τους άλλους ανθρώπους και πιάσε όλα τα παιδιά της ηλικίας. Ηλικία μου. Έτσι πρέπει να είναι. Υπάρχουν μέσα στο πλαίσιο που έχουμε ορίσει ως κοινωνία. συνθήκες, Ακριβώς. κανόνες Μπράβο. για τα παιδιά της ηλικίας. Ακριβώς. Τι ωραία που συλλογηθήκαμε, είδες. Μα, ποιοι είναι αυτοί οι κανόνες για τα παιδιά της ηλικίας μου? Συγκεκριμένος χρόνος, συγκεκριμένα μαθήματα, συγκεκριμένος τρόπος διαβάσματος, μετά πανελλήνιες και μετά θα τα ξαναπούμε όταν ενηλικιωθείς. Εκεί θα έχουμε καινούργια πλαίσια. Αυτό το πλαίσιο λίγο έχει αρχίσει και με στενεύει, αν μπορούμε. Όχι, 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 μη μου το χαλάσεις. Δεν θα έρθεις εσύ τώρα να μου το χαλάσεις. Πιέσομαι! Όσους αιώνες πίσω το έχω ίδιο αυτό το πλαίσιο, δεν γίνεται να μου το χαλάσεις τώρα εσύ. Αν μεγαλώναμε λιγάκι το πλαίσιο, αν το κάναμε λίγο πιο ελαστικό, βρεπουλάκι μου. Το πλαίσιο είναι αυτό. Ναι, αλλά Εσύ εγώ πρέπει να προσαρμοστείς αυτό, όχι το πλαίσιο σε σένα. δεν χωράω μες στο πλαίσιο. Δεν χωράω. Μου είναι μικρό, με στενεύει. Δεν μπορώ. Θέλω άλλο πλαίσιο, πιο μεγάλο, πιο ανοιχτό, να αναπνέω. Τουλάχιστον να αναπνέω. Τόσοι και τόσοι πριν από σένα πώς χωρέσαν. Δεν ξέρω. Αυτό δεν το ξέρω. Μάλλον δεν περνάγαν και πολύ καλά. Δεν παραπονιόντουσαν όμως. Εσύ τι κάνεις, επανάσταση. Όχι, δεν θέλω, συγγνώμη, δεν εννοούσα να σας προσβάλλω καθόλου. Ξέρετε. Απλά να. Στενεύει πολύ και δεν μπορώ. Δεν ξέρω πώς θα περάσω όλη τη ζωή εκεί μέσα. Δηλαδή είναι πολύ στενό. Πολύ στενό. Και είναι το ίδιο για όλο τον κόσμο, όλη τη γη. Όχι, φυσικά. Μιλάμε για τα ελληνικά δεδομένα αυτή τη στιγμή. Α, δηλαδή αλλού είναι αλλιώς. Προφανώς. Είναι αλλιώς πιο άνετο, ίσως πιο μεγάλο. Ζεις αλλού όμως. Όχι. Εσύ είσαι εδώ. Άρα εδώ αυτό έχουμε να σου προσφέρουμε. Αυτό όμως τότε σημαίνει ότι το πλαίσιο αλλάζει. Μεγαλώνει. Μπορεί να γίνει και λίγο πιο Δεν ξέρω τι γίνεται αλλού και ούτε με ενδιαφέρει. Όχι, όχι. Αν είναι αλλού, είναι και εδώ. Μπορώ να το αλλάξω λίγο. Να χωράω λίγο καλύτερα, να κοίτα τώρα, χωράμε και οι δύο. Διαστρεβλωμένο πλαίσιο. Όχι, απλά λίγο πιο ελαστικό. Λίγο πιο μεγάλο. Να παίρνω ανάσα, κατάλαβες? Δεν μ' αρέσουν οι αλλαγές. Εγώ νομίζω ότι σου πάει. Δεν μ' αρέσουν οι αλλαγές. Εγώ νομίζω ότι δεν σου μ' πάει αρέσουν πολύ οι ωραία. αλλαγές. Ναι, αλλά μου αρέσουν εμένα. Γέλα λίγο εδώ. Για κάτσε λίγο κάτω. Αχ, τι ωραία που φαίνεσαι μέσα από αυτό το νευριγόνιο φακό, Πιο άνετο δεν είναι, δεν έχεις πιο μεγάλη οπτική, Καλύτερα δεν βλέπεις τώρα. Νομίζω ότι αυτό σου πάει πιο πολύ. Και εμένα δηλαδή νομίζω μου πάει πιο πολύ. Εσείς τα νέα παιδιά όλο γλώσσα είστε. Νομίζεις ότι μπορείς να το κρατήσεις λιγάκι ακόμα? Μπορεί. Θα δείξει. Χωράω και από εδώ, χωράω και από εδώ. Νομίζω ότι βρήκα το δικό μου πλαίσιο. Ειρήνη με λένε, αλλά το μόνο που νιώθω είναι πόλεμος. Πόλεμος, κάθε μέρα πόλεμος. Πόλεμος γιατί κανείς από ό,τι φαίνεται δεν μπορεί να αντέξει μια ειρήνη. Κανείς δεν μπορεί να χωρέσει μια ειρήνη. Κανείς δεν μπορεί να ακούσει μια ειρήνη.
Πάρα πολύ ίσως. Μερικές φορές απλά θα ήθελα να με έχω απέναντί μου. Για τους άλλους φαίνεται λίγο πιο εύκολο όλο, γιατί έχουν πάντα απέναντί τους μια ειρήνη. Αλλά εγώ δεν με έχω. Και όταν με χρειάζομαι περισσότερο δεν με έχω. Αλλά οι άλλοι έχουν εμένα. Και αυτό απλά σχεδόν φαίνεται άδικο. Απλά άδικο. Οι άλλοι είναι καλά γιατί έχουν εμένα. Εγώ δεν είμαι καλά γιατί έχω εμένα, αλλά δεν έχω τους άλλους. Τέλεια, ωραία, το έχω. Σκατά. Απλά φαίνονται... Τους αγαπάω. Δεν είπα ότι δεν τους αγαπάω, απλά νιώθω ότι δεν μπορώ να πω αυτά που θέλω και σχεδόν νιώθω ότι θέλω να ξεριζώσω το δέρμα μου μερικές φορές και... Αλλά απλά μένω ήρεμη. Δεν μιλάω. Δεν θα με δει κανείς να μιλάω, δεν θα με δεις ποτέ να μιλάω. Ποτέ. Θα ήθελα που και που, αλλά δεν θα με δει ποτέ, βασικά. Ποτέ. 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 Θα το. Θα ήθελα απλά να με χωράνε. Οι άλλοι είναι καλά γιατί έχουν μια ειρήνη, θα ήθελα και εγώ να έχω ειρήνη στη ζωή μου. Βασικά απλά δεν με νοιάζει. Θέλω... Το καταλαβαίνω πως δεν πρέπει να είμαι τόσο δυνατή για να με χωράνε οι άλλοι, αλλά... Μέχρι τώρα η ιστορία έχει δείξει το αντίθετο. Άρα πάλι εγώ πρέπει να κάνω το πίσω βήμα. Πάλι εγώ πρέπει να νιώσω ευάλωτη, πάλι εγώ πρέπει να ανοιχτώ για να γίνουν πιο δυνατοί οι άλλοι και να με αντέχουν. Δεν βγάζει νόημα. Δεν βγάζει νόημα. Τίποτα δεν βγάζει νόημα. Αλλά θα ήθελα να με δεις να μπορώ να κλαίω. Θα ήθελα... Θα ήθελα να με αντέχεις. Όχι, δεν θα το σβήσω. Θα ήθελα να με αντέχεις. Δεν θα το σβήσω. Θα ήθελα να με βλέπεις να κλαίω. Θα ήθελα να έχω κι εγώ ειρήνη. Γιατί κι εγώ κλαίω, προφανώς και κλαίω. Τον κοροϊδεύω. Και απλά θα ήθελα να είμαι δυνατή, αλλά θέλω και να μην είμαι. Δεν μπορώ πάντα να είμαι. Και δεν χρειάζεται ίσως. Είναι μισό βάρος. Είμαι δυνατή και δεν είμαι. Είμαι οι επιλογές μου, αλλά αυτές δεν καθορίζουν αυτό που θα γίνω. Ναι, δεν φοβάμαι το λάθος. Δεν βιάζομαι. Θα διαλέξω όποτε θέλω. Μόνη δεν θέλω να είμαι, αλλά πάντα έχω εμένα. Προσπαθώ για μένα. Είμαι ο εαυτός μου και καλά κάνω και είμαι. Γεια σας, παιδιά.